5 minutes. 5 minutes. Αν νιώθεις ότι... Birdhouse English. Νιώθεις ότι δεν έχεις χρόνο να διαθέσεις, τότε απλά δώσε στον εαυτό σου 5 λεπτά. 5 λεπτά κάθε μέρα μπορεί να κάνουν τη διαφορά. Αυτό από εμένα, να έχεις μια υπέροχη ημέρα και να έχεις το νου σε αυτή την εβδομάδα. Θα βγάλω καινούργιο λεξιλόγιο, το οποίο είτε το έχεις διδαχθεί οπότε θα το ξαναθυμηθείς, είτε μπορείς να γνωρίσεις μερικές καινούργιες λέξεις αυτή την εβδομάδα. Κάνε εγγραφή και έχει το νου σου στο βίντεο που θα βγάλω. I'm sending you my softest kiss. Bye bye! The sun is shining. It is a wonderful day today.